όχι τους πύρους, μπάρα μόνο, τίποτα άλλο. Εντάξει. Το βίντεο που θα δείτε σήμερα είναι πέρα για πέρα αληθινό. Μην το προσπαθήσετε με άλλη μπάρα, μόνο με την μπάρα λατζόνα μπορεί να γίνει αυτό το βίντεο. Ένα μεγάλο τζιπ μεγάλου κυβισμού θα τραβήξει την μπάρα με απίστευτη δύναμη να δούμε αν θα βγει από τον τοίχο. Μην το προσπαθήσετε με άλλη μπάρα, μην το προσπαθήσετε χωρίς την μπάρα λατζόνα. Έτσι. Sorry. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον εκπρόσωπο της εταιρείας Λατζόνα, τον κύριο Σπύρο. Σήμερα θα δούμε ένα προϊόν που για πρώτη φορά εμφανίζεται στην ελληνική τηλεόραση. Κύριε Σπύρο, θα μας πείτε λίγα λόγια για το προϊόν? Ναι. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Σας παρουσιάζουμε ένα προϊόν που βγαίνει πρώτη φορά στην τηλεόραση. Αυτό είναι η μπάρα ασφαλείας Λατζόνα. Θα πούμε παρακάτω για αυτή την μπάρα τι ακριβώς κάνει. Τώρα θα σας δείξω πώς ακριβώς μπαίνει και πόσο εύκολο είναι. Με την μπάρα λοιπόν την τοποθετούμε στη μία άκρη, αφού έχουμε βάλει τα στριφώνια στον τοίχο και κουμπώνουμε και η πόρτα μας δεν ανοίγει. Τόσο απλά. Η μπάρα λοιπόν ασφαλείας Λατζόνα είναι κατασκευασμένη από στάλ 52 εχθροσίδηρο 60-30, δηλαδή 6 πόντους επί 3. Πιστεύω ότι πρέπει να έχει κάθε πόρτα, κάθε σπίτι την μπάρα ασφαλείας Λατζόνα. Ναι, αλλά όταν ο τοίχος είναι γωνία και δεν υπάρχει χώρος από τη δεξιά και την αριστερή πλευρά, τι γίνεται τότε? Ακριβώς. Υπάρχει η δεύτερη μπάρα, η οποία είναι για τοίχους που δεν έχουν δεξιά-αριστερά χώρο, ή από τη δεξιά ή από την αριστερή πλευρά. Τότε χρησιμοποιούμε τη νούμερο 2 μπάρα Λατζόνα, η οποία μπαίνει η μία άκρη στον τοίχο, όπως βλέπετε, και η άλλη κουμπώνει, όπως βλέπετε. Πάλι η πόρτα μας δεν ανοίγει. Είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ ελαφρύ, πάρα πολύ εύκολο. Τα τεστ αντοχής που έχουμε κάνει στην μπάρα είναι 4,5 τόνους αντέχει, δηλαδή το στριφόνι αυτό που βλέπετε είναι ειδική παραγγελία, αξιομειώνεται το πλάτος του, γιατί πολλές πόρτες έχουν 3-4 εκατοστά έξω, οι άλλες είναι flat, αλλά ό,τι και να είναι, το στριφόνι αυτό αξιομειώνει το πλάτος και ταιριάζει σε κάθε πόρτα. Είναι ατσάλινο στριφόνι, τετραπλούς αγκιστρώσεως, έτσι λέγεται. Όσο το σφίγγεις τόσο ανοίγουν τα άγκιστρα. Είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Τεσταρισμένο για 4,5 τόνους
αντοχή. Το στριφόνι λοιπόν αυτό μπαίνει ένα δεξιά, ένα αριστερά, το ταιριάζουμε στην πόρτα στο πλάτος που θέλουμε και η μπάρα μας πραγματικά γίνεται απαραβίαστη. Πιστεύω ότι όλες οι πόρτες πρέπει να έχουν μία μπάρα λαζόνα. Στην κατάσταση που ζούμε σήμερα, στην οικονομική και η εγκληματικότητα καρπάζει, πιστεύω πραγματικά ότι πολλά πράγματα στο σπιτιού μπορούν να περιμένουν. Άλλες αγορές δηλαδή και άλλες ανάγκες. Πρώτο μέλημά μας είναι να μπει μία μπάρα πίσω από την πόρτα. Για ασφάλεια. Η ασφάλεια λοιπόν είναι το βασικό σε ένα σπίτι. Ναι, αλλά όταν ο τοίχος είναι γωνία και δεν υπάρχει χώρος από την αριστερά και από τη δεξιά πλευρά, τότε τι γίνεται? Καλή ερώτηση αυτή, Μαρία. Υπάρχει η δεύτερη μπάρα οριζόντιο κουμπώματος. Έτσι λέγεται. Δηλαδή, κάνουμε μια τρύπα στον κάθετο τοίχο, μπαίνει μέσα η μπάρα μας και η πόρτα μας ασφαλίζει, όπως βλέπετε, δεν μπορεί να ανοίξει με κανέναν τρόπο. Είναι πάρα πολύ εύκολη στην τοποθέτηση και στο βγάσιμο και στο πάσιμο. Κύριε Σπύρο, η μπάρα είναι βαριά, πόσα κιλά πάει? Δεν πάει κιλά, Μαρία, είναι 1900 γραμμάρια περίπου. Την έχουμε φτιάξει έτσι για να μπορεί και ένα μικρό παιδί και ένας μεγάλος άνθρωπος να τη βγάλει και να τη βάλει στην πόρτα. 1900 γραμμάρια, ούτε 2 κιλά. Πού μπορούμε να βρούμε την μπάρα, σε ποια καταστήματα? Σε κανένα κατάστημα, Μαρία. Σε κανένα κατάστημα για έναν απλούστατο λόγο. Διότι αν τη δώσουμε την μπάρα σε κατάστημα, η τιμή της θα ανέβει 3 φορές επάνω. Αυτό είναι και ο λόγος που δεν τη δίνουμε την μπάρα μας σε κανένα κατάστημα. Μόνο εμείς θα την πουλάμε και θα κρατήσουμε την τιμή χαμηλά στην τιμή που ήδη υπάρχει, 69 ευρώ. Μέσα σε πόσες μέρες γίνεται η παραλαβή? Άμεσα. Από τη στιγμή που θα πάρουμε το τηλέφωνο και την παραγγελία, μέσα σε 2 μέρες η μπάρα θα είναι πίσω από την πόρτα. Επιβαρύνεται ο κόσμος με έξοδο αποστολής? Και αυτή είναι καλή ερώτηση, Μαρία. Όχι. Όταν σχεδιάσαμε την μπάρα και αποφασίσαμε να την βγάλουμε στην αγορά, ένας από τους λόγους που προσπαθήσαμε να κατεβάσουμε πάρα πολύ την τιμή κάτω ήταν και αυτός. Οι προτάσεις ήταν όταν βγήκε η μπάρα στην αγορά να την πουλάμε 100-120, στο διαδίκτυο αυτή τη στιγμή πουλιέται 80 ευρώ. Εγώ επέμενα ότι η μπάρα πρέπει να κατέβει κάτω η τιμή της πολύ για να μπορεί οποιοδήποτε να την πάρει. Γιατί περνάμε μια οικονομική κρίση. Αν ήταν άλλη εποχή, δεν θα το συζητάγαμε τόσο πολύ. Εμείς θέλουμε λοιπόν, επειδή μόνο εμείς ξέρουμε πραγματικά το πρόβλημα λόγω της δουλειάς που κάνουμε, τι πρόβλημα υπάρχει με την εγκληματικότητα, γι' αυτό και αποφασίσαμε και τα έξοδα αποστολής να τα χρεωθούμε εμείς και εσείς να μην πληρώσετε τίποτα, μόνο τα 69 ευρώ που κάνετε την παραγγελία. Ας τοποθετήσουμε λοιπόν την μπάρα μας άλλη μία φορά, να δούμε πόσο εύκολο είναι να μπει και να βγει η μπάρα που πραγματικά κουμπώνει εφαρμόζεται. Η πόρτα δεν ανοίγει. Ο μόνος τρόπος λοιπόν για να ανοίξει η πόρτα είναι να γκρεμιστεί ο τοίχος. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Η μπάρα έχει καινοτομία στο εξής. Δεν πιάνουμε με την μπάρα καθόλου στην πόρτα. Δεν βιδώνουμε στα πιχάνια, δεν βιδώνουμε στην πόρτα. Η μπάρα πιάνει δεξιά, αριστερά στον τοίχο. Τα στριφόνια είναι μέσα στον τοίχο ανοιγμένα και για να ανοίξει η πόρτα πρέπει να γκρεμιστεί ο τοίχος. Πολλά τεστ αντοχής που κάναμε έδειξε ότι κάθε στριφόνι από αυτά, τα οποία είναι ειδική παραγγελία, ξέχασα να σας πω, και τετραπλούς αγκιστρώσεως. Είναι μια ορολογία στη δουλειά μας. Δηλαδή ανοίγει σαν βεντάλια μέσα στον τοίχο και το μίνιμουμ αντοχής είναι 4,5 τόνους. Το στριφόνι αυτό κρατάει την πόρτα πάντα σταθερή. Μερικές πόρτες, θέλω να σας δείξω αυτό, υποφέρουν εδώ, δηλαδή η κλειδαριά είναι πάρα πολύ λεπτό το άνοιγμα της κάσας που μπαίνει η κλειδαριά μέσα και με το παραμικρό σπρώξιμο σπάει και η πόρτα μας ανοίγει. Ένας άλλος τρόπος για να ανοίξουμε την πόρτα είναι να κόψουμε τον αφαλό. Σύρκες, σαν αυτούς εδώ και τα λοιπά, είναι μάταιος κόπος. Γιατί βιδώνουν πάνω στην πόρτα, με ψηλές βίδες δεν κρατάει τίποτα. Το μόνο που μπορεί να κρατήσει την πόρτα στη θέση της και ασπάσουν τους σύρτες, ασπάσουν τις κλειδαριές, είναι η μπάρα λατζόνα τοποθετημένη κατά αυτόν τον τρόπο. Η μπάρα λατζόνα είναι μια μπάρα η οποία είναι πατενταρισμένη, που σημαίνει δεν θα τη βρείτε πουθενά αλλού εκτός από εμάς. Κάθε προσπάθεια απομίμησης που θα γίνει πάνω στην μπάρα λατζόνα διώκεται από τον νόμο. Δηλαδή με λίγα λόγια την μπάρα λατζόνα
την έχουμε μόνο εμείς.